Κώστα Κράτου θυμώνω να πω μια κουβέντα στους επιβάτες. Κυρίες και κύριοι επιβάτες, σας ομιλεί ο κυβερνήτης της πτήσης. Αυτή τη στιγμή, αν δείτε από την αριστερή πλευρά του αεροσκάφους κάτω, θα δείτε το όμορφο νησί της Σκιάθου. Η θερμοκρασία στο έδαφος είναι 18 βαθμοί Κελσίου και αναμένεται να φτάσουμε στο αεροδρόμιο Μακεδονία της Θεσσαλονίκης σε 14 λεπτά περίπου. Ο καιρός είναι θαυμάσιος, δεν θα υπάρχουν αναταράξεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι έγινε, Γιάννη, πώς είσαι, όλα καλά? Όλα καλά. Ξέρεις τι χρειάζομαι τώρα? Τι? Να έρθει ο αεροσυνοδός, να μου κάνει μια πίπα και να μου φέρει και ένα καφεδάκι. Και μην ξεχάσεις το καφεδάκι.